Έχει δοθεί εκκίνηση της πρώτης υποδρομίας. Μένει πίσω αδιόρθωτος με την εκκίνηση. Ντάλσγκερ αμέσως στην πρωτοπορία. 3 μήκη από την Πεστιά. Πιο πίσω είναι η Άτακτη. Εξωτερικά προσπαθεί να βελτιωθεί και ο Easter Gift. Η Λίλιαν. Και αδιόρθωτος που βελτίωσε θέση. Είναι πρώτο τελευταίος τώρα. Ντάλσγκερ μπροστά. Η Μπεστιά είναι στη δεύτερη θέση, στα 2 μήκη τώρα. Πιο πίσω Easter Gift και Άτακτη. Εξωτερικά και ο αδιόρθωτος προσπαθεί να βελτιώσει την θέση του. Καθώς πλησιάζουμε το 500, πάντα μπροστά είναι η Ντάλσγκερ με την Μπεστιά. Πιο πίσω φαίνεται να περνά τρίτος ο αδιόρθωτος, προσπαθεί να καλύψει λίγο. Μένει πρώτη η Ντάλσγκερ υπό την συνεχή καταδίωξη όμως της Μπεστιάς. Πιο πίσω ο αδιόρθωτος προσπαθεί και αυτός να καλύψει κάπως. Με την Μπεστιά να κάνει επίθεση στην Ντάλσγκερ. Συγκαλπάζουν οι δύο φορβάδες. Πιο πίσω στην τρίτη θέση είναι ο αδιόρθωτος. Μπεστιά και Ντάλσγκερ. Μπεστιά φαίνεται να περνά στην πρωτοπορία και ανοίγει διαφορά τώρα. Μπεστιά θα κερδίσει καθαρά. Πιο πίσω Ντάλσγκερ και ο αδιόρθωτος στην τρίτη θέση, στην τέταρτη Άτακτη. Έχει δοθεί εκκίνηση της δεύτερης υποδρομίας. Όχι καλή εκκίνηση για την Εμίρα που μένει πίσω. Πίσω μένει και η Ντοκτορέσα. Έχει πολύ καλή εκκίνηση. Twice που αμέσως στην πρωτοπορία. Τώρα έρχεται ο Ντουτέρτε, ο οποίος θέλει και αυτός να πάει στην πρωτοπορία και θα πάει από τη Λέτη Χρήσο. Εξωτερικά και η Ντοκτορέσα βελτιώνει θέση και η Εμίρα. Έμεινε πίσω η Μαγέτα Σάντι. Think Twice μπροστά. Εξωτερικά η Λέτη Χρήσο περνά αυτή η δεύτερη. Εσωτερικά προσπαθεί και η Εμίρα να βελτιώσει θέση. Εξωτερικά είναι και η Ντοκτορέσα. Με την Think Twice σταθερά στο μισό μήκος από την Λέτη Χρήσο που την καταδιώκει και την Εμίρα που περιμένει εσωτερικά πάντα για να κάνει το ανέβασμά της. Μπαίνει πρώτη η Think Twice στην ευθεία και είναι 2 μήκη από την Λέτη Χρήσο. Του Τέρτε επιστρέφει εξωτερικά, κάνει ένα πολύ καλό ανέβασμα. Θέλει να ξαναπλησιάσει. Think Twice, Λέτη Χρήσο απ' έξω του Τέρτε. Think Twice και Λέτη Χρήσο τώρα που περνά. Λέτη Χρήσο περνά. Ανοίγει τη διαφορά τώρα η Λέτη Χρήσο για να κερδίσει καθαρά. Think Twice και ο πίσω να δούμε του Τέρτε και Μοίρα για την τρίτη θέση. Έχει δοθεί εκκίνηση της δεύτερης υποδρομίας. Αμέσως η Βέντο Σακύρα θα πάει στην πρωτοπορία από τον Νικολάου, την Αριάννα Γκράντε, τον όμορφο άντρα, Σαβάν Μαρία και Χαβάη Composer, το φαβορί που είναι στην τελευταία θέση αυτή τη στιγμή. Βέντο Σακύρα στην πρωτοπορία. Αριάννα Γκράντε είναι στο 1 μήκος, εσωτερικά είναι ο Νικολάου, εξωτερικά είναι ο όμορφος άντρας. Χαβάη Composer και Σαβάν Μαρία ακολουθούν στις πίσω θέσεις. Πάντα με τη Βέντο Σακύρα μπροστά, Ριάννα Γκράντε, όμορφος άντρας σε καλή θέση. Πάντα εσωτερικά καλπάζει ο Νικολάου, εξωτερικά θέλει να έχει καθαρή διαδρομή το φαβορί, ο Χαβάη Composer και στην τελευταία θέση η Σαβάν Μαρία, Βέντο Σακύρα, Ριάννα Γκράντε, όμορφος άντρας Νικολάου, εσωτερικά είναι πυκλός όμιλος καθώς είναι αργός ο ρυθμός. Χαβάη Composer τώρα εξωτερικά θέλει να βελτιώσει την θέση του. Πάντα στην πρωτοπορία Βέντο Σακύρα. Αριάννα Γκράντε θέλει να είναι κοντά όπως και ο όμορφος άντρας Χαβάη Composer. Και αυτός εξωτερικά πλέον θέλει να πλησιάσει. Καθώς πάντα στην πρωτοπορία είναι η Βέντο Σακύρα. Ριάννα Γκράντε τώρα κάνει την επίθεσή της. Πιο έξω ο Χαβάη Composer και ο όμορφος άντρας. Θέλει να κάνει επίθεση ο Χαβάη Composer σε όλους. Καθώς είναι μπροστά ακόμη η Βέντο Σακύρα. Ριάννα Γκράντε, Χαβάη Composer τώρα που αρχίζει το ανέβασμα του και είναι καλό. Ετοιμάζεται να περάσει στη δεύτερη θέση και να καταδιώξει στη στροφή την Βέντο Σακύρα που έχει ακόμη ένα μικρό πλεονέκτημα. Χαβάη Composer τώρα όμως πλησιάζει, κάνει την επίθεσή του και περνά στην πρωτοπορία. Πιο πίσω προσπαθεί και ο όμορφος άντρας. Χαβάη Composer παίρνει το πλεονέκτημα από την Βέντο Σακύρα. Αριάννα Γκράντε και ο όμορφος άντρας. Χαβάη Composer, Βέντο Σακύρα προσπαθεί να παραμείνει κοντά. Πιο πίσω τα υπόλοιπα άλογα. Χαβάη Composer πάει για να κερδίσει εύκολα στο τέλος. Βέντο Σακύρα στη δεύτερη θέση. Νικολάου και Αριάννα Γκράντε. Έχει δοθεί η εκκίνηση της τέταρτης υποδρομίας. Έχει καλή εκκίνηση ο Σερ Μάικ. Αλλά και ο Ζαπελού, ο οποίος θέλει να οδηγήσει την υποδρομία, υποπίεση ο Σερ Μάικ θέλει να ακολουθήσει τον ρυθμό. Δεν βρίσκει διάδρομο όμως και έρχονται απ' έξω και ο Βεντούρος, ενώ επιμένει εσωτερικά ο Σερ Μάικ να έχει τον διάδρομο. Τώρα παίρνει το διάδρομο ο Ζαπελού από τον Βεντούρο που είναι στη δεύτερη θέση. Ο Σερ Μάικ ακολουθεί στην τρίτη θέση. Πιο πίσω είναι ο Βέντο Παναγιώτης, ο Χούριγκαν. Λαβάρ Τσίφ εσωτερικά θέλει να βελτιώσει η θέση. Πίσω είναι ο Πυρίχιος. Με τον Ζαπελούπ να είναι στην πρωτοπορία. Ο Βεντούρος κάνει την επίθεση γρήγορα, όπως και ο Σερ Μάικ
πιο πίσω. Θέλει και αυτός να ελέγξει από νωρίς ρυθμό. Εσωτερικά ο Λαβάρ Τσίφ, πιο πίσω είναι ο Βέντο Παναγιώτης ακριβώς δίπλα του και τα υπόλοιπα άλογα. Με τον Σερ Μάικ στη στροφή να φαίνεται ελέγχει και να θέλει να περάσει αυτό στην πρωτοπορία. Είναι ο Βεντούρος, ο Λαβάρ Τσίφ που ψάχνει διάδρομο και θέλει να κάνει αυτό σε ένα ανέβασμα να πλησιάσει. Ο Τζαπελού περιμένει εσωτερικά. Σερ Μάικ είναι μπροστά και είναι 3-4 μήκη τώρα από τον Τζαπελού. Πιο πίσω ο Λαβάρ Τσίφ και ο Βέντο Παναγιώτης. Σερ Μάικ στην πρωτοπορία. 4 μήκη μπροστά από τα υπόλοιπα άλογα που κάνουν την μάχη για τη δεύτερη θέση, ο Βεντούρος και ο Λαβάρ Τσίφ. Ο Σερ Μάικ είναι δυνατός και είναι πολύ ανώτερος στον όμιλο για να κερδίσει πάρα πολύ εύκολα. Λαβάρ Τσίφ θα περάσει στη δεύτερη θέση. Πιο πίσω είναι ο Βεντούρος και ο Πυρίχιος μάλλον στην τέταρτη θέση. Έχει δοθεί η εκκίνηση της πέμπτης χρονιάς. Έχει πολύ καλή εκκίνηση ο Russian Problem. Έμεινε πίσω ο Χαλκέντερος και ο Μιγιώτης Φούλος. Ο Νέστος πιέζει για να πάει στην πρωτοπορία με Ιωσήφ και Indigo Star, ο οποίος είναι στη δεύτερη θέση. Ο Russian Problem είναι στην τέταρτη. Έχει χωριστεί υποδρομία σε 2 ομίλους. Οι υπόλοιποι είναι πίσω. Ο Χαβάη Sprinter, ο Χαλκέντερος και ο Μιγιώτης Φούλος ακόμη πιο πίσω. Με τον Νέστο μπροστά. Ο Indigo Star τον ακολουθεί στα 2 μήκη. Ο Ιωσήφ απ' έξω τρέχει. Ο Russian Problem, εσωτερικά ο Χαβάη Sprinter, ο Χαλκέντερος και ο Μιγιώτης Φούλος πάντα στη δεύτερη θέση. Με τον Νέστο πάντα στην πρωτοπορία. Είναι στα 2,5 μήκη από τον Indigo Star, τον Ιωσήφ, τον Russian Problem. Πάντα εσωτερικά τρέχει ο Χαβάη Sprinter και κόβει δρόμο. Ο Χαλκέντερος πιο πίσω και τελευταίος ο Μιγιώτης Φούλος. Πάμε κοντά στο 900 με τον Νέστο, 3 μήκη από τον Indigo Star, τον Ιωσήφ και τον Russian Problem. Χαβάη Sprinter πιο πίσω, ο Χαλκέντερος και ο Μιγιώτης Φούλος. Τα 20 με τον Νέστο πάντα μπροστά, 2,5 μήκη τώρα από τον Indigo Star, τον Ιωσήφ που είναι δίπλα, πιο έξω και ο Russian Problem. Θέλει να κάνει πρώτος επίθεση, ο Indigo Star να πλησιάσει. Κοντά στο ένα μήκος, πιέζοντας ο Ιωσήφ είναι τρίτος, περιμένει και ο Russian Problem που προσπαθεί να κάνει ανέβασμα. Ο Indigo Star στη στροφή θέλει να περάσει στην πρωτοπορία από τον Νέστο, θέλει να ακολουθήσει ο Ιωσήφ. Ο Russian Problem υποπίεση είναι στην τέταρτη θέση, Χαβάη Sprinter πιο πίσω. Με τον Indigo Star να θέλει να περάσει στην πρωτοπορία. Πιο πίσω, να τώρα ο Russian Problem που είναι δυνατός, ετοιμάζεται να κάνει επίθεση σε όλους. Russian Problem και Indigo Star. Russian Problem θέλει να περάσει στην πρωτοπορία από τον Indigo Star που θέλει να παραμείνει κοντά του. Ο Russian Problem όμως τώρα παίρνει το πλεονέκτημα. Russian Problem, 1,5 μήκος από τον Indigo Star. Russian Problem, ανοίγει τη διαφορά. Russian Problem θα κερδίσει καθαρά. Indigo Star, Νέστος και Ιωσήφ, μάλλον στην τέταρτη θέση. Αυτή τη στιγμή έχει δοθεί εκκίνηση της έκτης υποδρομίας Κυπέλλου Φθινοπόρου 2023 για την πρωτοπορία με καλή εκκίνηση ο Θεοχάρης. Θα πάρει την πρωτοπορία και θα οδηγήσει τον όμιλο. Έρχεται ο Whispering Angel να τοποθετηθεί στη δεύτερη θέση και στην τρίτη η Indigo Duca. Στην τέταρτη θέση είναι ο Ρωμαίος, πιο πίσω είναι ο Hawaii King, Lord Voldemort και συνέχεια ο Bus Driver και Πίντος που καθυστέρησαν λίγο στην αφετηρία. Δίνει πολύ καλό ρυθμό. Ο Θεοχάρης είναι 5 μήκη μπροστά από το Whispering Angel και την Indigo Duca που ακολουθούν. Ο Ρωμαίος, ο Hawaii King τρέχει στην εσωτερική, πολύ γρήγορο ρυθμό. Δίνει ο Θεοχάρης, είναι 7-8 μήκη μπροστά από το δεύτερο Whispering Angel. Στην τρίτη θέση είναι η Indigo Duca. Ρωμαίος, εσωτερική πάντα ο Hawaii King, Lord Voldemort, Bus Driver και τελευταία η Πίντος. Ο Χάρης ολοκληρώνει επικεφαλής στον πρώτο γύρο, στα 5 μήκη μπροστά από το Whispering Angel. Συνέχεια είναι η Indigo Duca, στην εσωτερική πάντα παραμένει ο Hawaii King, στο στρίβη στροφή των 1200 μέτρων. Θεοχάρης στην πρωτοπορία, 4 μήκη μπροστά από το Whispering Angel που φαίνεται να πλησιάζει τώρα. Συνέχεια είναι ο Ρωμαίος, Indigo Duca επιλέγει εσωτερική, Lord Voldemort, Hawaii King, Bus Driver και Πίντος. Να κάνει επίσης γρήγορα ο Whispering Angel στον Θεοχάρη. Τα δύο άλογα σχεδόν συγκαλπάζουν σε αρκετά καλό ρυθμό. Με τον Whispering Angel να προωθείται επικεφαλής, τώρα ο Θεοχάρης παραμένει κοντά. 4-5 μήκη πιο πίσω είναι η Indigo Duca, ενώ άρχισε και ο Hawaii King τώρα να ανεβαίνει στην τέταρτη θέση. Συγκεκριμένα 500 ο Whispering Angel περνά στην πρωτοπορία τώρα και προηγείται του Θεοχάρη. Συνέχεια προσπαθεί η Indigo Duca και ο Hawaii King να μειώσουν. Τα άλλα έχουν μείνει πίσω. Ο Whispering Angel παίρνει με πλεονέκτημα στην ευθεία των 5 μηκών από τον δεύτερο τώρα Hawaii King. Στην τρίτη θέση είναι ο Θεοχάρης και στην τέταρτη είναι η Indigo Duca. Whispering Angel μπαίνει με προβάδισμα 5-6-7 μηκών στην ευθεία. Με Hawaii King να ξεκαθαρίζει στη δεύτερη θέση. Whispering Angel σε πολύ δυνατό ρυθμό. Συνεχίζει το δυνατό ρυθμό του Whispering Angel. Είναι εντυπωσιακός. Πολύ εντυπωσιακός ο Whispering Angel. Ανοίγει διαρκώς τη διαφορά. Θα κερδίσει εντυπωσιακά το κύπελλο Φθινοπόρου. Γύρω στα 10 μήκη. Hawaii King στη δεύτερη θέση. Indigo Duca
και στην τέταρτη θέση. Αυτή τη στιγμή έχει δοθεί εκκίνηση της 7ης υποδρομίας για την πρωτοπορία προσπαθεί με καλή κίνηση η Πανδέσια από την εξωτερική, είναι και ο Σταμέλος, είναι και ο Απελάτης τώρα, ο οποίος ο Κίμπας έμεινε λίγο πίσω σε αυτό το σημείο. Στην πρωτοπορία, Σταμέλος έχουν τώρα τον Απελάτη και το Θρύλο, Πανδέση, Φουγκασίτα και λίγο πίσω ο Κίμπας, το φαβορί 600. Με τον Απελάτη να θέλει να ελέγξει γρήγορα το ρυθμό στο 500 και να είναι δίπλα από τον Σταμέλο με πολύ μικρές διαφορές, ενώ ο Κίμπας είναι αισθητά πίσω σε αυτό το σημείο. Φουγκασίτα κάνει ένα πολύ καλό ανέβασμα και ήδη είναι μαζί με τον Απελάτη. Απελάτης και έχει ξεχωρίσει τώρα στο μισό μήκος του Σταμέλου. Το καλό ανέβασμα κάνει Φουγκασίτα με Απελάτη στην πρωτοπορία να προηγείται. Ένα μήκος της Φουγκασίτας, εσωτερική ο Σταμέλος, ακόμα πιο έξω είναι πίσω. Ο Κίμπας Απελάτης έχει δυνάμεις φαίνεται, στο ένα μήκος μπροστά. Απελάτης ένα μήκος μπροστά για να κερδίσει την υποδρομία. Πιο πίσω, να ο Κίμπας τώρα, ο οποίος είναι ο δεύτερος και στην τρίτη θέση ο Σταμέλος. Αυτή τη στιγμή έχει δοθεί εκκίνηση της 8ης υποδρομίας, έχει πολύ καλή εκκίνηση από Ελάρχης, ο οποίος θέλει να οδηγήσει και θα οδηγήσει μπροστά από τον Αντέο, ο οποίος τοποθετείται στη δεύτερη θέση πίσω του. Συνέχεια ο Γιόρκατσος προωθείται τρίτος, με την τέταρτη Έμελιν, η Χαβάη Ντάρλινγκ και η Έννοια. Έχουμε ένα αρκετά καλό ρυθμό με τον Αποελάρχη, είναι πρωτοπόρος, στο ένα μήκος ο Αντέος, στα δύο μήκη ο Γιόρκατσος. Χαβάη Ντάρλινγκ, η Έννοια, Έμελιν, πίσω Μαριέτα και πολύ πίσω Μπαντίτ. Πλησιάζοντας το 600 τώρα στην πρωτοπορία ο Αποελάρχης, δέχεται πίεση από τον Αντέο, ο οποίος είναι δίπλα του σχεδόν. Και ο Γιόρκατσος, πιο πίσω η Έννοια, είναι στην τέταρτη θέση, προσπαθεί και αυτή να κάνει το finish της, 500. Με τον Αντέο μένει από δυνάμεις από Ελάρχης, εντελώς μάλιστα. Ο Γιόρκατσος είναι δίπλα από τον Αντέο. Η Έννοια είναι στην τρίτη θέση. Ο Γιόρκατσος θέλει να καλύψει τον Αντέο. Είναι στα ίδιο ύψος τα δύο άλογα, 5-6 μήκη μπροστά από την Έννοια. Αντέος και Γιόρκατσος στη σκληρή αναμέτρηση της ευθείας με την Έννοια στην τρίτη θέση. Η μάχη συνεχίζεται. Ο Γιόρκατσος παίρνει το προβάδισμα τώρα φαίνεται από τον Αντέο, ο οποίος επιστρέφει όμως να είναι κοντά του. Η μάχη συνεχίζεται, είναι σκληρή μονομαχία. Αντέος επιστρέφει. Αντέος θα κερδίσει το Γιόρκατσο. Πιο πίσω Έμελιν και Έννοια. Αυτή τη στιγμή έχει δοθεί εκκίνηση της ένατης υποδρομίας για την πρωτοπορία. Ο Φλίντ είναι ο ταχύτερος και θα οδηγήσει τον όμιλο μπροστά από τον Χουέιρα, τον Χαλκόβουνο και τον Ερυξίμαχο. Λίγο πίσω έμεινε ο δίκαιος σε αυτό το σημείο. Περνούμε τον Χιλιάρη στην πρωτοπορία. Φλίντ. Ένα μήκος μπροστά από τον Χαλκόβουνο. Στο ένα μήκος είναι και ο Ερυξίμαχος. Ενώ στη συνέχεια είναι η Ορέστια. Ενώ ο δίκαιος σε αυτό το σημείο είναι στην τελευταία θέση. Πλησιάζοντας το 700, Φλίντ στην πρωτοπορία. Χαλκόβουνος ακολουθεί δεύτερος. Ο Ερυξίμαχος είναι στην τρίτη θέση και στην τέταρτη της Ερκοδιστάς στην πέμπτη ο Γκρέι Παλ. Τώρα ο δίκαιος προσπαθεί και κάπως βελτιώνει η θέση του. 500. Στην πρωτοπορία πάντοτε ο Φλίντ. Ο Χαλκόβουνος είναι στο ένα μήκος. Στα δύο μήκη ο Ερυξίμαχος. Γκρέι Παλ κάνει καλό ανέβασμα. Ακόμα πιο πίσω είναι η Τσερκοδιστά και ακόμα πιο πίσω ο δίκαιος με Φλίντ να μπαίνει πρώτος στην ευθεία. Χαλκόβουνος ακολουθεί από την δεύτερη θέση, ο Ερυξίμαχος από την τρίτη και ο Γκρέι Παλ από την τέταρτη, τελευταία 150 μέτρα. Φλίντ στην πρωτοπορία, στα δύο μήκη μπροστά από Ερυξίμαχο τώρα, ο οποίος περνά στη δεύτερη θέση και κυνηγάει τον Φλίντ. Ωστόσο, ο Φλίντ έχει μεγάλο πλεονέκτημα. Φλίντ στα δύο μήκη, τελευταία προσπάθεια για τον Ερυξίμαχο. Φλίντ και Ερυξίμαχος. Φλίντ θα κερδίσει. Ερυξίμαχος, δίκαιος και Χαλκόβουνος.